Καλησπέρα σας, γίγαντες του ποδοσφαίρου, εθνικοί κόσμου. Τρίτη σήμερα, 7 Ιουνίου του 2016 και ιδιαίτερα χαίρομαι κάθε φορά που βλέπω, είναι η δεύτερη φορά σήμερα, το σήμα του Euro 2016 κάτω από το λόγο της εκπομπής μας. Το Euro είναι αγαπημένος θεσμός του show και θα το εκμεταλλευτούμε και θα πούμε πάρα πολλά πράγματα για τις 9 εναπομείναντες μέρες που θα είμαστε μαζί. Λοιπόν, εδώ το έχουμε ξαναπεί. Στο τηλεοπτικό δίκτυο της Ελλάς.net το ποδόσφαιρο είναι δημόσιο αγαθό. Το ποδόσφαιρο είναι φάρμακο και όλοι έχουν δικαίωμα στην πάσα, στην τρίπλα και στο σουτ. Είσαστε μαγευτικό κοινό, θα το λέω και θα το ξαναλέω συνεχώς. Τους όρους τους γνωρίζετε, πάμε να παίξουμε χωρίς καμία άλλη καθυστέρηση. Let the game begin. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Νικόλας από Λαμία. Νικόλα μου, γλυκέ μου Νικόλα, τι κάνεις? Είμαι πολύ καλά, εσείς? Δόξα σε ο Θεός, υγιαίνουμε και τραβάμε μπροστά. Και γινόμαστε ακόμα καλύτεροι κάποιες τέτοιες μέρες που έχει και δροσούλα και θα συνεχιστεί η δροσούλα και μετά θα σηκώσει λίγο ζέστη. Θέλουμε εναλλαγές. Θέλουμε εναλλαγές στη ζωή μας. Συμφωνείς, φίλε? Βεβαίως. Λοιπόν, μην μας πιάσουν από τώρα τα 30 πετάλια και τρελαθούμε. Όχι, μέχρι Σαββατοκύριακο θα πάει έτσι. Μέχρι Σαββατοκύριακο θα πάει έτσι και πιθανόν και στα μέσα της άλλης εβδομάδας να έχουμε εκπληξούλες και βροχούλες. Αυτό είναι καλό. Να φύγει ο Ιούνιος έτσι. Μακάρι. Λοιπόν, επειδή θα βρέξει γκολ όμως, ούτως ή άλλως πάμε να σε στριμώξω και να σε παίξω ένα μονό, γιατί έχω να σε ακούσω τουλάχιστον μια εβδομάδα, έτσι δεν είναι, Νικόλα? Όχι, την Παρασκευή. Την Παρασκευή τα πάμε, sorry. Λοιπόν, πρόσεξέ με. Euro Edition και σε ρωτώ τούτο. Πόσα Euro έχει κατακτήσει η Ιταλία, καπετάνιε μου? Προφανώς έχουμε νούμερα στις επιλογές. 1, 3 ή 2. Η Ιταλία. Το Euro υφίσταται από το 1960. Τα δύο είναι σίγουρα, τα θυμάμαι. Το τρίτο δυσκολεύομαι να πάω στο τρίτο. Τα δύο, όχι, στα δύο θα μείνω. Θα μείνει στα δύο. Ναι, το ένα δεν το συζητάς καθόλου. Τέλος, πάμε στα δύο. Ό,τι είπε ο παίκτης το πήρα πάνω του. Πάμε ρε Νικόλα. Για να δούμε. Λοιπόν, σε κρατάω σε αγωνία. Πήγαμε. Είναι ένα. Είναι ένα και είναι στη δεκαετία του 60, Νικόλα μου. Μάλιστα. Μήπως πες μου. Αυτό το είχα πιέσει μονοκόμματο και πήγε στα Περιστέρια. Ήταν πίσω το κορμί, ρε φίλε. Ήταν περίεργο το κέντρο βάρους. Α, μπράβο. Είχα ρίξει πίσω το κορμί και έφυγε στα Περιστέρια. Προφανώς εκτιμώ ότι ήσουν κάτι μεταξύ του 82 που πήρε το Μουντιάλ, του 2000 που πήγε το τελικό και μου μπερδεύτηκες, γι' αυτό μου είπες δύο. Δεν μ' αργές, δεν πειράζει. Μια χαρά είμαστε εδώ, είμαστε ακόμα, η Παρασκευή είναι μακριά. Σίγουρα, σίγουρα. Λοιπόν, πρόβλεψη, θέλω πρόβλεψη για το Euro. Ποιος θα το πάρει, ναι, μια κουβέντα, πες μου, ποιος θα πάρει το Euro φέτος? Μαντεψιά, ούτε συνδυασμούς, ούτε συνδυαστικές σκέψεις, ούτε τίποτα. Ισπανία. Ω τον άνθρωπο, τρίτη φορά σερί, Έτσι το βλέπω εγώ. Αυτό είναι ένα καλό παίξιμο, σαν τη Σεβίλη. Αυτό είναι ένα καλό παίξιμο. Αγόρι μου. Να σε καλά, σε περιμένω πριν φύγει η εβδομάδα, Νικόλα μου. Καλή ξεκούραση. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ποιος άνθρωπος μου είναι? Γεια σου, Ορέστη. Πάνω. Παναγιώτης από τη Νέα Πέραμος. Έλα Παναγιώτη μου, είσαι καλά? Δόξα τω Θεώ, πολύ καλά. Μπράβο αγόρι μου. Να σου πω, εσένα θα σε ρωτήσω μαντεψιά πριν βγάλω την ερώτηση που θα παίξουμε στον αέρα. Γαλλία, Γαλλία. Οπότε λες ο Χομ, ο γηπεδούχος, έτσι? Σωστό. Για να δούμε. Για να δούμε. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε ένα μονάκι, γιατί θέλω και μαντεψιά, θέλω να μου πεις τους δύο από τους 4 που θα πάνε Final Four. Πρώτα ρωτάμε τούτο. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Πάμε Παναγιώτη μου. Ποια χώρα κατέκτησε το Euro το πρώτο, δηλαδή το 1960? 60. Οι επιλογές μας είναι οι εξής. Η Ιταλία, η Σοβιετική Ένωση ή η Τσεχοσλοβακία? Είμαστε πριν από το 1960. Η Ιταλία, το είπες πριν. Εγώ είπα στη δεκαετία του 60. Δεν είπα το 60. Ιταλία. Το παίρνεις Ιταλία? Εγώ επαναλαμβάνω, δεν θέλω να σε παραπλανήσω. Είπα τη δεκαετία του 60. Λοιπόν, Ιταλία, ό,τι είπε ο παιχταράς. Μαζί σου?
Μαζί μου, ναι. Πάμε. Οι Σοβιετικοί πήραν το πρώτο Euro, φίλε. Μάλιστα. Το πήρε η Σοβιετική δεν Ένωση. πειράζει. Δεν πειράζει καθόλου, το γνωρίζουμε, το γνωρίσαμε, το γνωρίζουμε και το διασκεδάσαμε. Η Παρασκευή είναι μακριά, σε ξαναπεριμένω, μη χάνεσαι. Να σου πω, είχαμε να τα πούμε μια εβδομάδα περίπου, έτσι. Παραπάνω. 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 Μη Μέσα χάνεσαι. στην εβδομάδα θα τα ξαναπούμε. Θα τα ξαναπούμε. Πριν φύγεις, πες μου τούτο. Είπες ότι θα πάρει η Γαλλία το Euro, συμφωνεί? Ναι. Πες μου τους δύο από τις τέσσερις, δύο ομάδες από τις τέσσερις που θα πάνε στους ημιτελικούς. Γαλλία, Ισπανία. Μάλιστα. Μάλιστα, κύριέ μου, το κρατάμε και μένουμε σε αυτό. Σε περιμένω, καλή ξεκούραση να έχεις, καπετάνιε μου. Να είσαι καλά και εσύ, γεια σου. Χαιρετώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Νικόλα μου. Νικόλας, ακριβώς Νέα Ιωνία. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε το εξής. Καθόμαστε, Για πάμε. δεν μιλάμε καθόλου. Σουτάρω εγώ την Μόχα. ερώτηση. Σουτάρω εγώ την Εννοείται. ερώτηση. Σε 5 δευτερόλεπτα τη βλέπεις κι εσύ. χαρά. Και αποδεικνύεται το γεγονός ότι είναι πάρα πολύ εύκολη. Λοιπόν, ποια χώρα κατέκτησε το Euro το 1988? Θες επιλογές, Παιχτούρη? Ρε, 4 χρονών ήμουνα, τι να θυμάμαι. Πλάκα μου κάνεις. 4 χρονών. Το Υπάρχουν και πούμε 84 εδώ. αγόρι μου, υπάρχουν και αυτές οι ηλικίες. Λοιπόν, Ναι, γεγονός. η Ιταλία, η Ολλανδία ή η Γερμανία? Ευτυχώς που υπάρχουν αυτές οι ηλικίες. Για να σε Είδα ακούσω. την Ιταλία, Ναι, την κάψαμε με το 60, έτσι. μάλιστα. Πολύ σωστά αυτό. Και μένει λογικά Ολλανδία και Γερμανία. Μάλιστα. Εγώ θα έλεγα ότι ένα δεν έχει πάρει η Ολλανδία. Θα απαντήσω ναι. Βοήθα, ρε, Θα παιδί μου. απαντήσω ναι. Θα απαντήσω ναι, ρε. Ναι, ένα έχει πάρει. Οπότε θα ποντάρω Ολλανδία Μάλιστα. με το σκεπτικό Μάρκο Βαμπάστεν τότε, όχι. Ξέρω εγώ, Ολλανδία. Μάρκο Βαν Μπάστεν τότε. Την πήρες γύρω-γύρω την τρίπλα, αλλά στην τελική φάση σούταρες όπως ακριβώς έπρεπε, φίλε. 2-1. Στο καινούριο μας γύρο είμαστε 2-1. Βλέπεις που έκανα την ανατροπή Αύριο για θα να σε... γουστάρουμε. Βεβαίως, αύριο θα σε περιμένω. Πριν όμως από αύριο που υπάρχει το σήμερα, πες μου σήμερα τι υποστηρίζεις το Euro, όχι ποιος θα το πάρει. Όπως είπα και στο κοντρόλ, η Ναι. Ιταλία Ναι. λόγω εμφανίσεων Ναι. και ότι είναι στην πένα πάντα και τους γράφουν οι καλύτεροι μόδιστροι. Προσέγγιση τρελή, κύριε Λιβαδάρα. Προσυπογράφουμε. Για τον ένα και μοναδικό λόγο θα σου θυμίσω κιόλα Ναι, ναι. παιχνίδι με Αργεντινή Ναι. που οι Ιταλοί ήταν στην πένα, τα μαλλιά όλα, οι μπλούζες και τα τέτοια και η Αργεντινή ήταν μέσα στην πίχλα και ντρεπόσουν να τους βλέπεις. Για έτσι. ποιο τουρνουά μιλάς, για το 90? Για ποιο τουρνουά μιλάς? Όχι, πιο μετά Μουντιάλ, ρε, πιο μετά. Μάλιστα. Μουντιάλ τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά είναι από κλασικό Μουντιάλ Γαλλίας μου φαίνεται. Γαλλίας πιθανόν ή το κα- 94 ή το 94 που πήγανε τελικό. Μάλιστα, σε κατάλαβα. Μα δεν έχω δίκιο ρε παιδί μου. Παρόλα αυτά, πήραν Έλα. και οι Βορειοϊρλανδοί μαζί τους τον κομμωτή τους και τον ενδυματολόγο τους, έτσι. Μην λέμε Ναι. συνέχεια για την Ιταλία. Ναι, Θα με γίνει... πιο σήκω ομάδα είναι η Ιταλία. Αυτό είναι έτσι. σωστό, αυτό είναι σωστό. Θα γίνει ένα Euro σικάτο και μοδάτο. Αυτό προβλέπω. Συμφωνείς? Εγώ θέλω να δω κανένα καινούριο παίχτη βασικά να σου πω την αλήθεια. Θα δούμε ρε φίλε, θα δούμε. Θα δούμε. Ακριβώς. Και να δω αν θα συνεχίσει να είναι φορμαρισμένη όπως η Λέστερ, Ναι. η Ισλανδία, έτσι. Αυτό είναι θέμα που το θίξαμε και χτες. Εγώ στους Ισλανδούς πιστεύω. Γιατί πάνε τρένο ρε παιδί μου, πώς να Πάνε σου το τρένο, πω. πάνε Δηλαδή είναι το φορμάρισμα που λένε. Όπως ακριβώς το λες. Και σκοράρουν δούμε- και αμήνονται. Να το δούμε και στο Μουντιάλ δηλαδή αυτό, ναι. Μακάρι, μακάρι. Έγινε καλά παιχνίδια να δούμε. Να σε και καλά να Νικόλα μου, ευχαριστηθούμε. να σε καλά αγόρι μου. Τα Έγινε, λέμε να αύριο, πούμε σε αύριο. χαιρετώ. Έγινε, έλα, γεια. Καλησπέρα σας, βγάζω προκαταβολικά ερώτηση, ποδοσφαιράνθρωπε μου όνομα. Γεια σου Ορέστη φίλε μου. Φίλε μου, καλέ μου φίλε, τι κάνεις? Πώς είσαι? Δεν μπορώ να σε στριμώξω. Με τις ερωτήσεις του Euro νιώθω ότι δεν μπορώ να σε στριμώξω ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, με τις ερωτήσεις του γύρω μπορείς, γιατί δεν πολύ Ωραία. είναι διαβασμένο. Ωραία. Έβγαλε την ερώτηση η τηλεόρασή σου. Ναι.
Θέλω να την πεις εσύ. Εκφώνησέ την, άνθρωπέ μου εσύ. Σε πόσα γύρω έχει προκριθεί το Ισραήλ? Σε πόσα γιούρο έχει προκριθεί το Ισραήλ? Ευθύς αμέσως σου έβγαλα και τις επιλογές σου. Και μην ξεχνάμε ότι ποδοσφαιρικά και μουσικά το Ισραήλ είναι Ευρώπη, έτσι. Δεν ξέρω, τώρα δεν το έχω παρακολουθήσει το Ισραήλ πουθενά, δεν το θυμάμαι. Απα, σε πιάσα φιλέ. Είμαστε στο 78, έχεις κουραστεί και το man to man μου βγαίνει. Για να σε ακούσω. Τι να έχει προκριθεί, τι, δεν το ξέρω, να σου πω δηλαδή, στην τύχη θα το πω. Βεβαίως, σε ακούμε στην τύχη, κύριε Μπιλ. Λοιπόν, άντε να το βάλουμε ότι έχει προκριθεί σε ένα. Μάλιστα, κύριε. Έτσι, να του δώσουμε μια ευκαιρία και του Ισραήλ. Ευκαιρία του δώσαμε, αλλά ρεαλιστικά δεν έχει πάει σε κανένα Euro το Ισραήλ. Ακριβώς μόνο Eurovision. Σωστά δεν το έχω ακούσει. Σωστά δεν το έχεις ακούσει. Να σου πω, παίζουμε και παιχνίδι. Παίζουμε και ποδοσφαιρικό παιχνίδι, παίζουμε και παιχνίδι μυαλού. Δεν το ξέρεις? Δεν το ξέρεις, το δέχομαι. Δεν το ξέρα, γιατί αυτό τώρα ήταν μια ερώτηση που θα έπρεπε να ξέρει τις ομάδες. Εγώ δεν το είχα σε παιχνίδι, πάντως έτσι από αυτά που θυμάμαι δεν το είχα δει ποτέ το Ισραήλ. Θα μπορούσε να είχε πάει, σε αυτό έχεις δίκιο, Μπίλ. Θα μπορούσε να είχε πάει σε πιο παλιά που δεν τα έχουμε. Το 60, το 64 εννοείται. Ναι, γι' αυτό είπαμε, ένα από τα τρία. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, θέλω μία ατάκα σου που να μην είναι ποδοσφαιρική και την έχει ξαναπεί σε προηγούμενο τηλεφώνημα. Με ποιο τρόπο ερωτεύονται οι γυναίκες, πες, και τελειώσαμε. Είπαμε, φίλε. Ξαναπες. Με τα αυτιά και όχι με τα μάτια. Όχι με τα μάτια. Προσυπογράφουμε. Μερικές. Ναι. Ερωτεύονται και με την τέτοια, αναλόγως. Και δεν σε κατάλαβα και με. Και με την τέτοια ερωτεύονται μερικές, ναι, σε εισαγωγικά. Μερικές. Τσέπη εκτός εισαγωγικών ερωτεύονται εντός. Αν μιλάμε όμως για κανονικό έρωτα, οι γυναίκες στην πλειοψηφία τους ερωτεύονται με τα αυτιά. Αυτό λέμε. Λοιπόν, εδώ, Άνω Τελεία, σε φιλώ, καλή σου ξεκούραση, παιχταρά μου, να σε καλά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Ταχμαζίδη. Όπα, κύριε Λεβαδάρα μου. Τα είχαμε πει. Σε περίμενα, Σπυρίδωνα, σε περίμενα. Μιλάω στην αρχισυνταξία μου. Το ξέρω. Είσαι έτοιμος? Έχεις διαβάσει Euro? Πάμε να το πάμε. Πάμε να το πάμε ένα σερί μέχρι 17 έκτου. Λοιπόν, όπα, δεν αρχίζουμε καλά. Θα παίξουμε όμως με έμπνευση. Δεν είναι εύκολη, Σπυρίδωνα. Πάμε. Ποια χώρα διοργάνωσε το πρώτο Euro το 1960? Η Ισπανία, η Σοβιετική Ένωση ή η Γαλλία? Το 60 η Σοβιετική Ένωση. Το 60, βλέπεις την εκπομπή από την αρχή? Ναι. Το 60 το πήρε η Σοβιετική Ένωση. Τώρα ψάχνουμε τη χώρα που το διοργάνωσε. Εσύ μου λες ότι και η χώρα που το διοργάνωσε και η χώρα που το πήρε το 60 είναι η Σοβιετική Ένωση. Σωστά? Έτσι το σκέφτομαι, ναι. Μάλιστα, κυρία. Είδα την εκπομπή. Βεβαίως. Όχι, η σκέψη σου είναι καθόλου λογική. Πάμε να το δούμε μαζί. Δεν το γνωρίζω. Πάμε να το δούμε μαζί, Σπυρίδωνα. Όχι. Γαλλία, φιλαράκι. Πραγματικά δεν το ήξερα. Πραγματικά δεν το ήξερα. Ναι, ήταν δύσκολο, το ήξερα. Σε περιμένω. Δεν πέφτουμε ποτέ. Έγινε. Σε περιμένω. Θα σου δώσω και την ομάδα. Υπομονή. Να σου πω κάτι. Σε υπολογίζω να παίξουμε μπάλα εσένα? Να παίξουμε μπάλα. Να μαζευτούμε να παίξουμε από την εκπομπή μπάλα. Ναι, για 5x5 λες. Εγώ λέω για 9x9. Εντάξει, ναι. Σε υπολογίζω. Σούρμενα. Στα νότια. Μάλιστα. Θα ενημερωθείτε, κύριε μου. Βεβαίως. Θα μιλήσουμε άμα είναι. Θα δούμε πώς θα είναι η κατάσταση. Εντάξει. Μάλιστα, κύριε μου. Έγινε. Σε περιμένω, Σπυρίδωνα μου, σε χαιρετώ. Θα τα πούμε. Βεβαίως. Χαίρετε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Αντιγόνη. Ναι. Από την Πάτρα. Από την Πάτρα. Εσύ μπορεί να χάνεσαι, αλλά εμείς σε θυμόμαστε, Αντιγόνη. Είσαι έτοιμη να παίξουμε?
Να με. Ρωτάμε μόνο Euro σήμερα. Όχι μόνο σήμερα, τις 2 τελευταίες εβδομάδες. Λοιπόν, αριθμητικές και πάλι οι επιλογές που συνοδεύουν την εξής ερώτηση. Πόσα Euro έχει κατακτήσει η Γαλλία, Αντιγόνη? Ευθύς αμέσως έχουμε τις επιλογές μας, οι οποίες είναι τούτες. 1, 2 ή 3. Για να σε δω. Τώρα τι να πούμε. Να πούμε στο 33,3% κάτι. Το 3. Το 3 πάμε γάμα. Ναι. Οι τρικολόρε έχουν κατακτήσει 2 Euro, Αντιγόνη μου. 2 Euro η Γαλλία. Περιμένουμε, η Παρασκευή είναι μακριά. Σε περιμένουμε. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ για τη συμμετοχή σου. Χαιρετώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Άνθρωπε μου, όνομα και μισέ μου. Θανάση από Μαραθώνα. Αθανάσιέ μου, τι έγινε το 24ωρο που ήμασταν χωριά? Όλα καλά? Όλα μια χαρά. Δροσούλα σήμερα. Καλή είναι η εξοχή με την δροσιά, έτσι? Ωραία, ήμουν στα μπελάκι σήμερα και έσπαγα για να το ετοιμάσω για φτιαφίσματα τώρα και τέτοια. Και ήταν ό,τι έπρεπε ο καιρός. Πρώτος. Ξεκουραστική κούραση όμως, παραδέξου το. Ναι, το απολαμβάνεις. Έτσι. Αν μας αρέσει κάτι το απολαμβάνεις. Πάμε στην παλίτσα μας εμείς, να σε παίξω το μονό και να σε κοντράρω γερά, ρωτώντας σε τούτο. Ποιος πέτυχε τον γκολ της Ισπανίας κόντρα στη Γερμανία στον τελικό του 2008? Θανάση μου καλέ, οι επιλογές σου είναι οι εξής. Το 2008 έχουμε τελικό Ισπανία-Γερμανία. Το γκολ της Ισπανίας ποιος το πετυχαίνει? Ο Τσαβί, ο Φερνάντο Τόρες ή ο Νταβίτ Βίγια? Στον τελικό ποιος έβαλε τον γκολ? Μάλιστα, 2008 Ισπανία-Γερμανία 1-0. Μάλιστα. Ποιος είχε βάλει τον γκολ? Γερμανία. Ποιος είχε βάλει τον γκολ? Ισπανία. Τώρα μάλλον ο Τσάβη, γιατί μου φαίνεται ήταν από τους πρώτους σκόρερ, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Παίρνουμε Τσάβη. Ναι. Παίρνουμε Τσάβη. Αν θυμάμαι καλά. Καλύτερος παίκτης μάλλον, όχι ο πρώτος σκόρερ. Ο Τσάβη είναι παιχταράς. Είναι παγκόσμιος και διαχρονικός παιχταράς, αλλά το γκολ το έβαλε ο φουνταριστός Αθανάση. Ο Τόρες, μάλιστα. Ο Φερνάντο Τόρες. Μάλιστα. Πρόβλεψη. Είχε ο καλύτερος παίκτης γι' αυτό τώρα, δεν. Βεβαίως. Τότε. Εχθές έκανες πρόβλεψη για το Euro? Όχι, δεν έκανα. Δώσε μου έναν νικητή, εντελώς μαντεψιά. Εντελώς μαντεψιά. Μάλιστα. Εγώ δεν ξέρω, πολύ αθόρυβη βλέπω φέτος στην Ιταλία. Δεν ξέρω τι γίνεται να πούμε. Δεν ακούγεται καθόλου. Δεν ακούγεται καθόλου, κάνει υπόγεια δουλειά και ελπίζουμε να την κάνει καλά. Για να δούμε και λίγη μπάλα, να μην παίξει μόνο κατενάσιο. Ναι, δεν θα διαφωνήσουμε. Το έχουμε συζητήσει και εμείς εδώ στο σοου και ακούγεται για τους παίκτες μας, φίλε. Το κρατάμε. Το κρατάμε. Τρίτη και φαρμακερή. Ως την Παρασκευή θέλω να σε ακούσω, Αθανάσιε. Να σε καλά. Έλα, γεια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μπαλαδόφατσα μου όνομα. Ηλίας από Ηλιούπολη. Καλώς τον άνθρωπό μου που τον περιμέναμε, διότι δεν λύσαμε το γρίφο. Θέλετε να βοηθήσω, να πω και άλλο ένα στοιχείο? Λιάκο μου, τι κάνεις? Όχι. Καλά. Θέλω, περίμενε. Κύριε Λιβαδάρα, να μας βοηθήσει ή να μας δώσει στοιχείο ή να μας αποκαλύψει τις 20 σερί εντός. Το σοου ομοθυμαδών, κύριε Ηλία μας, λέει να αποκαλύψετε. Λοιπόν, είναι Bayern. Μάλιστα. Ξεκίνησε το 69, αν θυμάμαι καλά, με τη Saint-Étienne και έκανε 20 σερί νίκες μέχρι τα ημιτελικά του πρωταθλητριών το 81, που έφερε 1-1 με τη Liverpool, που έφερε ισοπαλία. 69 με 81, όλα τα εντός της Bayern επί κυπέλου πρωταθλητριών ήταν νίκες, αυτό μου λες. 20 σερί νίκες. Αν θέλετε πρέπει να το δείτε. Όχι, πραγματικά εντυπωσιακό. Ναι. Πραγματικά εντυπωσιακό και στοιχείο ιστορικό και πολύτιμο. Όχι, τέτοια γνώση λαμβάνουμε κι εμείς και αυτόν το νόημα του σοου, Λιακό μου. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Άρα καταλαβαίνουμε ότι είσαι Bundesliga και είσαι Bayern. Σωστά. Εννοείται. Ναι. Μάλιστα, κυρία μου. Λοιπόν, πρόσεξε με τώρα. Θα έχουμε 3 επιλογές. Η μία απαντάει στην εξής ερώτηση.
ποια ομάδα από αυτές που θα δούμε δεν έχει προκριθεί στα τελικά του Euro του 2016, Ηλία μου? Ναι. Η Ουγγαρία, η Ισλανδία ή η Φινλανδία? Φιλανδία. Η Φιλανδία. Με στεναχώρια διαλέξαμε από τον όμιλό μας ομάδες. Ωστόσο εσύ όμως σκοράρεις με πολύ μεγάλη άνεση στο γάμα. Το τελευταίο πράγμα που λέω είναι ότι τα πανιά σου είναι ανοιχτά για την κλήρωση της Παρασκευής. Okay. Μαντεψιά θα μας κάνεις, Λιάκο? Πιθανόν να μετρήσει η έδρα, γιατί η Γαλλία έχει κατακτήσει και το 84 το Euro και το 98 το Mundial στην έδρα της. Έχει και καλό υλικό. Το τεκμηριώνεις. Λίγο προβλήματα στην άμυνα. Λογικά Γαλλία. Μάλιστα. Αλλά πάντα γίνονται εκπλήξεις, συγγνώμη, στο Euro. Έχουμε και τη Δανία, την Ελλάδα και πολλές άλλες. Το Βέλγιο στον τελικό του 80. Μάλιστα, κυρία μου. Το κρατάμε, σημαντικό, άλλη μία ψήφος για τη Γαλλία. Λιάκο μου, εδώ είμαστε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου και τις γνώσεις σου. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Κώστας από Κατερίνη. Κώστα μου, καλέ μου Κώστα, πώς ήταν ρωτώ και εσένα, πώς ήταν το 24ωρο που έλειψε ο ένας από τον άλλον, όλα καλά? Έτσι λέμε, λίγο από συνήθεια, λίγο... Όχι, καλά. να το λέμε και να το πιστεύουμε και προκύπτει. Το έχω δοκιμάσει. Το έχω δοκιμάσει, γίνεται, δεν τα καταφέρουμε πάντα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στο μονό μας, πάμε στο man to man. Πρόσεξε με, Κώστα μου. Ακούω. Ποιος πέτυχε τον γκολ της Εθνικής Ελλάδος στη νίκη με 1-0 κόντρα στη Ρωσία στο Euro του 2012? Επιλογές μας. Ο Γκέκας, ο Σαλπιγκίδης ή ο Καραγκούνης, παιχταρά μου? Γκέκας, Σαλπιγκίδης και Καραγκούνης. Το οποίο γκολ μας οδήγησε στην επόμενη φάση που παίξαμε με τους Γερμανούς. Εγώ θα πω Γκέκας. Θα πάμε Γκέκας. Πάμε Αλφα. Ο αρχηγός είχε σκοράρει. Ο Καραγκούνης. Είχε σκοράρει ο αρχηγός, ήταν γεμάτο, το θυμάμαι, γεμάτο κουτουπιέ, λίγο μέσα, λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Έχεις δίκιο, τώρα που το λες. Ανακαλείς, σε καλύπτω, ανακαλείς. Αυτό είναι το νόημα του σοου. Κώστα μου, εδώ είμαστε, η Παρασκευή είναι μακριά, σε περιμένω. Έγινε, τα λέμε, για χαρά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μπαλαδόφατσα μου όνομα. Χρήστος από Βόλο. Χριστάρα μου, τι κάνεις? Όλα καλά, εσείς? Πριν βγάλω ερώτηση, δώσε μου μαντεψιά. Εγώ θα έλεγα Βέλγιο. Έχει πολύ καλούς παίκτες. Όταν λέω μαντεψιά εννοώ σηκώνουμε κούπα, έτσι. Φαβορί, έτσι. Φαβορί. Γαλλία κι εγώ. Λες να γίνει το γειτονικό ντέρμπι και τελικώς αν διασταυρωθούν οι Γάλλοι με τους Ιταλούς, θα ήταν ενδιαφέρον. Μετά το 2000 θα ήταν πραγματικά ενδιαφέρον, γιατί οι ομάδες έχουν αλλάξει πάρα πολύ και οι δύο. Μακάρι. Μπάλα πάνω απ' όλα. Μπάλα πάνω απ' όλα. Και ας το πάρει όποιος θέλει. Πάμε να δούμε την ερώτησή μας. Λοιπόν, μ' ακούς? Πάμε παιχνίδι μου. Ποια χώρα διοργάνωσε το Euro το 1992? Οι επιλογές μας είναι τούτες. Η Ολλανδία, η Δανία ή η Σουηδία? Για να σε ακούσω, αγόρι μου. Δεν το ξέρω. Ολλανδία. Συνειρμικά και με λογική θα παίξουν. Θα πω γάμα Σουηδία. Θα πεις γάμα Σουηδία. Και γιατί να μην πεις γάμα Σουηδία? Συνειρμικά και με λογική. Έγινε στη Σουηδία, το πήραν οι Δανείοι. Εύκολα στην κλήρωση της Παρασκευής, παιχταρά μου. Εύκολα στην κλήρωση της Παρασκευής. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου. Εγώ, γεια σας. Πρόβλεψη, μια μικρή πρόβλεψη, προλάβαμε? Ναι, είπαμε. Είπαμε Γαλλία, ναι, αφού το είπαμε. Γαλλία. Να σε καλά, χαιρετώ. Γεια σας. Βου ημίχρονο σε λίγο, δεν πάει κανείς πουθενά. Κυρίες μου, καλησπέρα σας. Πού είσαστε? Σας περιμένουμε όλες.
να μιλήσουμε και να ρωτήσουμε για Euro, διότι ως γνωστόν το Euro είναι κοσμοπολίτικο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαστε μαζί. Ναι, εγώ μιλάω. Βεβαίως. Μπαλαδόφατσα μου όνομα. Γιώργος. Γιώργο μου, από πού? Από Κορυδαλό. Γεια σου, Τζόρτζ. Τα έχουμε ξαναπεί, Γιώργο μου. Πρώτη φορά παίρνω. Πρώτη φορά. Καλώς το παιχτούρι μας. Το κόκκινο χαλί. Τα πήγες καλά στα ιατρικά τεστ? Είμαστε καλά. Μια χαρά. Μπράβο. Το ξέρεις το show, Γιώργο μου, το έχεις δει? Ναι, το έχω δει. Ωραία. Από τη Δευτέρα και μέχρι τις 17 του μηνός είναι Euro Edition, οπότε κάνουμε ερωτήσεις μόνο για το Euro. Είμαστε έτοιμοι να παίξουμε? Μια χαρά, βεβαίως. Στο τέλος, όχι μάλλον πριν βγάλω την ερώτηση, δώσε χρώμα στην εκπομπή και πες μας την ομάδα σου. Είναι ανούσιο να ρωτήσω? Βέβαια. Εντελώς. Είσαι πολύ Ολυμπιακός ή μέτρια Ολυμπιακός? Δεν πάει άλλο. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε και την πολυτέλεια και να λέμε φίλε μου Γάβρο και φίλε μου Βάζελε, έτσι. Δεν παρεξηγιόμαστε. Ναι, κανονικά. Λοιπόν, βέβαια. άρα, καλέ μου Γαβράκο, πάμε να σε στριμώξω. Μετά θα πεις τη μαντεψιά. Λοιπόν, από ποια ομάδα έκανε τη μοναδική της ήττα στο Euro του 1988 η Ολλανδία? Πάμε να εμφανίσουμε τις απαντήσεις μας, από τις οποίες θα επιλέξουμε, και είναι η εξής. Η Γερμανία, μάλλον από τη Γερμανία, από τη Σοβιετική Ένωση ή από την Αγγλία? Μοναδική ήττα της Ολλανδίας στο Euro του 88. Από το Α. Αν και δεν το ξέρω. Πάμε Α Γερμανία και παίζουμε κυρίως, αν κατάλαβα καλά, με πιθανότητες 33,3. Σωστά? Ναι, κανονικά. Πάμε να το δούμε. Από τη Σοβιετική Ένωση, παιχταρά μου. Τη Σοβιετική Ένωση. Χάσανε από τους Σοβιετικούς, ναι. Η μοναδική της ήττα, χάσανε βέβαια στον όμιλο και τους κέρδισαν μετά στον τελικό, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή είναι η λογική. Λοιπόν, θέλω μαντεψιά για το ποιος θα πάρει την κούπα. Τζόρτζ. Πιστεύω σαν το προλαβήσαντα για τους Γάλλους. Μάλιστα. Λόγω έδρας. Άρα έχουμε πολλούς ψήφους για τους Γάλλους. Είμαι πάρα πολύ περίεργος, πραγματικά περιμένω να τους δούμε στο πρώτο παιχνίδι την Παρασκευή. Και περιμένω Γάλλους και τους Βέλγους. Και τους Βέλγους, σωστό. Και τότε από την Παρασκευή και μετά και το Σαββατοκύριακο δηλαδή θα έχουμε να πούμε περισσότερα. Τζόρτζ μου, εδώ είμαστε, όλοι δικαιούνται δεύτερης ευκαιρίας. Θέλω να σε ξανακούσω. Σε ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σου. Χαιρετώ. Καλό βράδυ. Επίσης. Γεια. Καλησπέρα σας. Γεια σου Μπαλαδόφατσά μου. Μπαλαδόφατσά μου, θύμισε μου όνομα. Ο Κώστας είμαι, ο Αχαιός. Όπα, Αχαιέ μου, θύμισε μου και σκορ. Τώρα θύμισε μου και σκορ. 21-2. Που σημαίνει ότι έχουμε παίξει 23 φορές, άρχοντά μου. Παπ, σε ευνηδιάζω όμως, τώρα σε ευνηδιάζα. Τώρα σε έχω. Πρόσεξέ με, την είδες την ερώτηση, Κωνσταντίνε? Όχι ακόμα. Περιμένω, κάνω 3 δευτερολέπτων σιγή. 1001, 1002, 1003. Είμαστε καλά? Κάτι πιο εύκολο δεν είχες, δεν το ξέρω αυτό. Πόσα Euro έχει κατακτήσει η Πορτογαλία? Χωρίς επιλογές ο άνθρωπος μας τι λέει? Κανένα. Πάμε να επιβεβαιώσουμε για να είμαστε πολιτικά σωστοί. Στις επιλογές κανένα, 1 και 2 επιλέγει το Α ο παίκτης. Και εγώ απλά για μια ακόμα φορά, για την 24η φορά, μάλλον όχι για την 24η, για την 22η, του βάζω OK στο διαβατήριο για την κλήρωση της Παρασκευής. 22-2. 22-2, θα ήθελα να πω κάτι, αυτό που είπε ο φίλος ο Λιάκος, αν θυμάμαι καλά το όνομά του, για την Bayern. Βεβαίως. 69 με 81. Ναι, είμαι όπως τα είπε, να το χαιρετίζω καταρχήν γιατί είμαι ομοειδάτης, είμαι και εγώ Bayern. Αυτά θέλει να κάνει το show. Connection, ενώσεις, συνέχισε. Είναι όπως τα είπε, η πρώτη ισοπαλία ήταν εκεί με τη Liverpool το 81, αλλά οι νίκες ήταν 21 σερί, όχι 20. Μάλιστα. Έτσι, συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλον, με τρελαίνετε. Και πολύ κοντά ήταν και η United, είχε 19 νίκες και μια ισοπαλία.
Επί πρωταθλητριών και αυτό ή όλα τα κύπελα στη United? Πρωταθλητριών, αλλά την είχε νωρίς, γύρω στο 58 με τη Real Madrid στο 3ο-4ο παιχνίδι. Και μετά είχε ένα σερί στα 20 παιχνίδια, 19 νίκες και μια ισοπαλία. Σε κατάλαβα. Άψογη γνώση τη δεχόμαστε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Αυτό δεν το θυμόμουν απ' έξω, απλά κοίταξα τα κοιτάπια μου. Και καλά έκανες, αγόρι μου. Λοιπόν, είσαι άπιαστος, είσαι αδίστακτος. Να είσαι καλά, δεν λέω τίποτα άλλο, μαντεψιά θέλω. Την είπαμε την μαντεψιά? Μαντεψιά. Δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει ομάδα έκπληξη. Η ομάδα που θα το πάρει θα είναι μία από τις γνωστές υπερδυνάμεις. Άρα μιλάς για 4 ομάδες. Βλέπω πολλούς να ψηφίζουν η Γαλλία. Ναι. Έχει εύκολο πρόγραμμα. Ως διοργανωτές έχουν φτιάξει έτσι το πρόγραμμα για να προχωρήσουν λίγο πιο πολύ, ας πούμε. Όπως κοίταξα λίγο το πρόγραμμα, φαίνεται ο ένας ημιτελικός να είναι Γερμανία-Γαλλία. Εκεί θα είναι δύσκολα για τους Γάλλους. Θέλω και εύχομαι να κατακτήσουν το τρόπαιο οι Γερμανοί που πάντα υποστηρίζω. Αλλά δεκτώνω ότι άλλο θα εξαρτηθεί βέβαια και από την Ιταλία, γιατί αυτή κάπου θα μπει σπίνα. Εξαρτάται βέβαια πώς θα πάνε κάποιος προημιτελικός. Εξαρτάται αν τερματίσει η Ιταλία πρώτη ή δεύτερη στον ομιλό της. Γιατί κάπως αλλάζουν οι διασταυρώσεις μετά. Όπως το είπες. Στον προημιτελικό κάποιο ντέρμπι θα έχει η Ιταλία. Όπως το είπες, Σφίνα, σου θυμίζω ναι, ότι με ραχοκοκαλιά, έχοντας ως ραχοκοκαλιά η Εθνική Ιταλία στη Juventus, πήγε να πάρει το παιχνιδάκι και να αποκλείσει την Bayern φέτος, έτσι. Όπως πολύ σωστά το είπες, Σφίνα. Ναι, ακριβώς έτσι. Σε ευχαριστώ, Κώστα μου, πάρα πολύ, αγόρι μου, να είσαι καλά. Και εγώ, φίλε, να είσαι καλά, θα ξαναλέμε. Βεβαίως, εδώ είμαστε, χαιρετώ. Γεια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γλυκιά μου όνομα. Μαρία. Όχι, εσύ Μαρία, ο Δημόκριτος είμαι. Ποιος από τους δύο θα παίξει Δημόκριτε, λέγε, εσύ ή η Μαρία? Ο Μάριος είναι, έκανε πλάκα. Το χαζούλι. Με ποιον παίζω, πείτε μου, παιδιά μου, καλά. Ο Μάριος είναι μικρούλης, δεν μπορεί να παίξει. Μάλιστα. Είσαι καλά, Δημοκριτάρα? Όχι στο Θεό, καλά. Μπράβο, αγόρι μου. Να σου πω, είχαμε παίξει την περασμένη εβδομάδα, είχαμε παίξει. Είχαμε παίξει, ναι. Ωραία. Πάμε τώρα με Euro να σε στριμώξω. Βέβαια. Πάμε να σε δω. Τα έβγαλα και τα δύο μαζί, διότι έκανα ένα double click, οπότε ας πούμε και τα δύο μαζί. Οι επιλογές είναι στα δεξιά μας και ρωτώ τούτο. Με ποιον προπονητή πήγε η Εθνική Ελλάδος στα τελικά του Euro το 1980? Με τον Χρήστο Αρχοντίδη, με τον Κώστα Πολυχρονίου ή με τον Αλκέτα Παναγούλια, Δημοκριτάρα? Αλκέτα Παναγούλια. Το λέει ναι τα σκέτα ο άνθρωπος. Το λέει ναι τα σκέτα, το παίρνει απάνω του. Πιστεύω. Και είναι ο ήρωας του αγώνα. Τα πανιά σου ανοιχτά, αγόρι μου, για την κλήρωση της Παρασκευής, Δημόκριτε. Χάρηκα πάρα πολύ που σ' άκουσα. Εγώ και εγώ χάρηκα. Να σε καλά, χαιρετώ. Καλό βράδυ, ευχαριστώ, γεια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μπαλαδόφατσα μου όνομα. Νίκος από το Κατακίτρινο Έφερνο. Νίκος, από το Κατακίτρινο, ξαναπες το μου, από το Κατακίτρινο. Μάλιστα, κύριε μου. Είναι Κατακίτρινος? Πιο κίτρινος δεν γίνεται. Ως Αρής. Βέβαια. Αριανάρα μου. Λοιπόν, είμαστε 3-0. Λοιπόν, είμαι και αίτητος, έτσι. Πάω για το 4. Τώρα θα σε φτιάξω εγώ. Θα σε φτιάξω εγώ με πολύ αγάπη και με αγωνιστικό ήθος. Πρόσεξέ με. Επειδή είναι εύκολο, θα σου πω και κάτι παραπάνω μετά. Ναι. Ποιον κέρδισε η Γαλλία στον τελικό του Euro το 1984? Ιταλία, Γερμανία ή Ισπανία, παιχταρά μου? Εδώ σε θέλω. Α, δεν είναι εύκολο. Νομίζω ότι θα γίνει 3-1. Για πες. Αλλά την Ισπανία. Την Ισπανία. Πάω να δω. Ναι. Στο αφήνω να γίνει 4-0. Θέλω να μου πεις όμως ποιος έπαιζε αυτό τερματοφύλακα στην Ισπανία. Πάλι δύσκολο να μιλάει. Ποιος έπαιζε τερματοφύλακα στην Ισπανία?
ο οποίος έφαγε το πρώτο γκολ πολύ πνιχτά. Το αφήνουμε ως ερώτηση. Παιχταρά μου, στην κλήρωση της Παρασκευής το λιγότερο που λέω. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, χαιρετώ. Αποφωνούμε, αγαπητό σόου, αποφωνούμε. Μέχρι αύριο, γιατί 40 λεπτά θα το γλεντάμε μιλώντας για Euro και για ποδοσφαιρική γνώση. Τα πόδια μας στη γη και πάμε να πιάσουμε τα άστρα. We love this game.